Σωτηράκι, έχει ματσάρα σήμερα. Το έχω παίξει διπλό. Πάρε κάτι να φάμε όμως γιατί πεινάω. Πάρε το μετρό. Πού πας ρε? Να πάρω το μετρό. Ποιο μετρό? Το μετρό δεν με είπες να πάρω. Το μετρό 43 ρε. Τα καλύτερα σουβλάκια, τα καλύτερα σουτσουκάκια, την καλύτερη πανσέτα. Σούπερ μπέργκερ, μεγάλα. Το μπέργκερ βάζουν και γάλα μέσα. Τι γάλα και κονιάκ ρε. Το καλύτερο ψητοπολείο ρε κοροϊδό. Μα τι μπάμιας είσαι ρε. Σου λέω θα φάμε καλά, νόστιμα, Εσύ γρήγορα. τώρα πριν με έλεγες για ψητά και τέτοια. Όχι για μπάμιες. Έχει και μπάμιες. Όχι αγόρι μου, κρεατικά. Φαγιά να καρδαμώσουμε, πρωτεΐνη, βάρη κάνουμε. Κάνεις βάρη. Δεν βλέπεις. Με τις μπάμιες θα έκανες αυτά. Ναι, γεια σας. Μετρό εκεί. Μάλιστα κύριε, μετρό 43, παρακαλώ. Θα πάρουμε. Μπάμιες έχετε. Κρεατικά. Κρεατικά. Για takeaway παραγγελίες μπορείτε να μας καλέσετε στο 2310-279-297 και για delivery μέσω της πλατφόρμας eFood και Volt. Τι είπε τώρα, δεν κατάλαβα. Ωραία, τώρα να πάρω εγώ από τη Volt ή από το eFood. Ναι, επειδή ο φίλος μου είναι λίγο, πάρε τηλέφωνο στο eFood και στη Volt. Κουδούρι ανοίγεις. Πηγαίνω, πληρώνεις. Ήρθανε. Μπιφτέκι κλαμπ. Έχει και DJ μέσα. Έχει και χορεύτριες. Ποιος θα το φάει αυτός ρε φίλε? Ένας παραγγέλνει, 4 τρώνε. Άμα πληρώνεις θα το φάμε, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Πάμε. A few minutes later. Έφερα τις μπάμιες.